Γι' αυτό χρειάζεσαι ένα γραφείο ναυτικών που να σε στηρίζει πραγματικά. Γι' αυτό η εμπειρία και η εμπιστοσύνη μετράνε στη θάλασσα. Γι' αυτό η Candina Group είναι το σωστό λιμάνι για την καριέρα σου. Αν έχεις τουλάχιστον 18 μήνες θαλάσσια εμπειρία και ευρωπαϊκή υπηκοότητα, άκουσε καλά. Η Candina Group έχει μια πολύ καλή ευκαιρία για έμπειρους ναυτικούς σε ένα σύγχρονο πλοίο RRO που ταξιδεύει με ιταλική σημαία. Break time, Popta Fan, S. Να τι προσφέρουμε? Ένα συμβόλαιο 3 με 4 μηνών. Έναν ανταγωνιστικό καθαρό μισθό μεταξύ 2.700 και 3.000 ευρώ το μήνα. Και την ευκαιρία να δουλέψεις με μια επαγγελματική, υποστηρικτική ομάδα που βρίσκεται στον χώρο της ναυτιλίας για πάνω από έναν αιώνα. Γιατί να επιλέξεις την Candina Group? Καταρχάς, ποτέ δεν χρεώνουμε τους ναυτικούς για την έβρεση εργασίας. Ποτέ! Συμμορφωνόμαστε με το MLC 2006 και είμαστε πιστοποιημένοι με ISO, που σημαίνει ότι η ευημερία σου, η δίκαιη μεταχείριση και η εξέλιξη της καριέρας σου είναι στο επίκεντρο όλων όσων κάνουμε. Αναλαμβάνουμε τα χαρτιά, οργανώνουμε τα ταξίδια σου, στηρίζουμε την εκπαίδευσή σου και σε κρατάμε σε επαφή με την οικογένειά σου, ώστε εσύ να μπορείς να συγκεντρωθείς στη δουλειά σου και στο μέλλον σου. Επιπλέον, με την παγκόσμια παρουσία μας, δεν βρίσκεις απλά μια δουλειά. Εντάσσεσαι σε ένα δίκτυο που σου ανοίγει πόρτες σε όλο τον ναυτιλιακό κόσμο. Είσαι έτοιμος για μια νέα πρόκληση? Κάνε αίτηση τώρα στο candina.crewinspector.com/public-main και ταξίδεψε με μια ομάδα που νοιάζεται πραγματικά για την επιτυχία σου. Candina Group, συνδέοντας ναυτικούς με κορυφαίους πλειοκτήτες και στηρίζοντάς σε κάθε βήμα.